Καλώς ήρθατε σε ένα νέο επεισόδιο από το Airsoft Reviews HD. Σήμερα θα παρουσιάσουμε το Barrett M82 της Snowwolf. Αυτό λοιπόν είναι το Barrett M82 της Snowwolf. Είναι ένα τεράστιο sniper όπλο. Είναι ένα ομοίωμα από το 50 το Barrett, το πραγματικό το M82. Η κατασκευή του είναι εξ ολοκλήρου μεταλλική. Το βάρος του είναι περίπου στα 6 με 6,5 κιλά με την μπαταρία. Να πούμε ότι αυτό είναι ένα version 2 gearbox, δηλαδή χρησιμοποιεί ένα gearbox σαν και αυτά των Mi 4, Mi 16 ή MP5. Οπότε όλες οι αναβαθμίσεις που μπορούν να εφαρμοστούν σε ένα Mi 4 ή ένα Mi 16 ή ένα MP5 μπορούν να εφαρμοστούν και εδώ. Τα εργοστασιακά FPS είναι λίγα, είναι 360, γι' αυτό σίγουρα για ένα τέτοιο είδους όπλο πρέπει να εφαρμοστεί αναβάθμιση. Η κάνη είναι τεράστια, είναι περίπου 70 εκατοστά κάνει. Το outer barrel επίσης είναι μεταλλικό και πάρα πολύ καλής ποιότητας. Βλέπουμε υπάρχει και η φλογοκρύπτη του Barrett. Σε αυτό έχουμε προσθέσει την διόπτρα. Ο δίποδας να πούμε ότι έρχεται μέσα στο πακέτο, όπως επίσης έρχεται και το χερούλι μεταφοράς, το οποίο όμως δεν ξέρουμε πόσο αξιόπιστο είναι στο να κρατήσουμε ένα τόσο μεγάλο βάρος, δεν φαίνεται να έχει τέτοια ποιότητα κατασκευής για να αντέξει. Η χειρολαβή είναι μια χειρολαβή τύπου Mi 4 και το κοντάκι είναι ενιαίο με το σώμα. Σε αυτό υπάρχει επιλογή βολής για μονή αλλά και πολλαπλή ρηπή όπως στο Mi 4, είναι Mi 4 τύπου, όπως επίσης έχει και την γεμιστήρα του. Να πούμε ότι το συγκεκριμένο μοντέλο αγοράστηκε από την εξωτερική αγορά για 450 περίπου ευρώ και επίσης να αναφέρουμε ότι η φλογοκρήτη σε αυτό το μοντέλο ήταν πορτοκαλί. Την βάψαμε εμείς σε μαύρη. Αυτή είναι η γεμιστήρα του Mi 82. Είναι μεταλλική, είναι τεράστια και όλος παραδόξους είναι high cap. Διαθέτει μια high cap για ένα 50, όπως βλέπετε υπάρχει ροδέλα. Πόσο εύκολο να παίξεις με αυτό το όπλο σε ένα παιχνίδι, πιστεύω μπορείτε να το κρίνετε και μόνοι σας. Το όπλο είναι τεράστιο, είναι πάρα πολύ βαρύ, οπότε για να μπορέσει να παίξει ένα παιχνίδι ή θα πρέπει να είναι πάρα πολύ δυνατό για να έχει μεγάλη εμβέλεια και να στηθεί σε ένα σημείο, ή θα πρέπει να είσαι εσύ πάρα πολύ δυνατό για να μπορείς να το κουβαλάς. Γιατί πραγματικά είναι μεγάλο βάρος, το οποίο όλοι οι παίκτες ξέρουμε ότι όσο περνάει η ώρα, το βάρος γίνεται ακόμα πιο αισθητό. Να πούμε λίγα λόγια τώρα για το hop-up. Το hop-up είναι τύπου Mi 4, όπως βλέπετε, τραβώντας πίσω όλο το κλίστρο, αποκαλύπτει από πίσω ένα hop-up τύπου Mi 4 με 3 ροδέλες. Μας αρέσει πάρα πολύ ο μεταλλικός ήχος που κάνει το κλίστρο, το αφήνουμε. Όπως καταλαβαίνετε είναι πολύ βαρύ, όση ώρα κρατάω στην κάμερα για να το δείξω, ήδη το ένα χέρι μου έχει κουραστεί. Έχει ένα πάρα πολύ μεγάλο βάρος για όπλο Airsoft, το οποίο θα χρησιμοποιηθεί μέσα σε δάσος. Ο δίποδας είναι μεταλλικός, είναι πτυσσόμενος, αλλά επίσης επιμικρύνεται κιόλας.